Εύχες αντάλλαξαν οι εκπρόσωποι του ΣΥΡΙΖΑ με τους εκπροσώπους των μέσων μαζικής ενημέρωσης στην Αχαΐα. Καλή χρονιά, με υγεία, δύναμη και πάνω απ' όλα αλληλεγγύη ο ένας για τον άλλον. Περάσαμε μία πολύ δύσκολη χρονιά, περάσαμε πολλές δύσκολες χρονιές για την ακρίβεια. Μπαίνουμε σε μία χρονιά με την ελπίδα ότι όλα θα πάνε καλύτερα. Ή για να το πω πιο σωστά, όλα θα πάνε προς το καλό. Αυτό που περιμένουμε είναι μετά από 5 χρόνων περιπέτεια της ελληνικής οικονομίας και της ελληνικής κοινωνίας, περιμένουμε όχι μόνο ανάπτυξη, δηλαδή ότι θα σταθεροποιηθεί η οικονομία επιτέλους και θα μπούμε σε ένα ρυθμό ανάπτυξης, που αυτό σημαίνει για την κοινωνία και για τον πολύ κόσμο ότι θα ανοίξουν δουλειές επιτέλους και θα αρχίσει να πέφτει αυτό το τεράστιο ποσοστό ανεργίας, αλλά από την άλλη μεριά και ότι θα μπορέσουν να διατηρηθούν οι πυλώνες που στηρίζουν την κοινωνία, δηλαδή η υγεία και η παιδεία. Η νέα χρονιά νομίζω σημαδεύει κάτι με την έννοια ότι δεν μπορούμε να μείνουμε μόνο σε ευχές. Δηλαδή αυτό που θα ευχηθούμε για το 2016 είναι και στόχος να πραγματοποιηθεί. Ένα στόχο που δεν το βάζουμε μόνο εμείς, το βάζει η ελληνική κοινωνία εδώ και χρόνια. Περιμένει από εμάς πολλά πράγματα. Άρα, το 2016 θέλουμε και περιμένουμε να είναι η χρονιά της ανάκαμψης της ελληνικής κοινωνίας σε όλους τους τομείς. Μετά από πολλά χρόνια σκληρής λιτότητας, ανεργίας, φιλορόημα, ας το πούμε, των νέων στο εξωτερικό. Άρα, επιβάλλεται η ευχή μας για τη νέα χρονιά να είναι η χρονιά ανάκαμψης για τον ελληνικό λαό. Σε των μέσων και σε όλους τους συμπολίτες μας. Να είναι καλή η χρονιά αυτή. Πιστεύουμε ειλικρινά ότι θα είναι σαφώς καλύτερη από τις προηγούμενες που ζήσαμε τα τελευταία χρόνια. Νομίζουμε ότι με όλες τις δυσκολίες, με όλα τα πισωγυρίσματα, αλλά και με τη στήριξη του ελληνικού λαού, αυτή η χρονιά μπορεί να αποδώσει αυτά που η κυβέρνηση, ο Πρωθυπουργός, όλοι μας έχουμε υποσχεθεί. Δεν παρέλειψαν να απαντήσουν σε ερωτήσεις των δημοσιογράφων και να σχολιάσουν την πολιτική επικαιρότητα. Εμείς μπορέσαμε να σταθούμε έστω και οριακά στα πόδια μας τον Ιούλιο. Μπορέσαμε να κρατήσουμε τη χώρα όρθια. Ήδη στην Ευρώπη τα μηνύματα από όλες τις εκλογές που γίνονται είναι, προσέχτε, ή προς μία ακραία κατεύθυνση, ακροδεξιά κόμματα, ή προς μία άλλη κατεύθυνση, αριστερά. Δηλαδή θα έλεγα μέσα σε πολλά εισαγωγικά για να μην παρεξηγηθώ, έχουμε τη μάχη του καλού με του κακού στην Ευρώπη, με το κακό στην Ευρώπη, και πιστεύω ότι αρχίζει και παίρνει στροφή επιτέλους αυτή η ήπειρος, επιτέλους, πράγμα που εγκαινιάστηκε από αυτή τη χώρα, από την αντοχή και από τη μαχητικότητα αυτής της κοινωνίας. Στον τομέα των αγροτών η προσπάθεια που γίνεται είναι η αύξηση της φορολογίας που έχει επέλθει με τη συμφωνία στους αγρότες με βάση τα άλλα ζητήματα που θα βάλουμε όπως τα έξοδά τους, πράγματα που για πρώτη φορά θα μπορούν οι αγρότες να δικαιολογούν όπως είναι η προσωπική εργασία και άλλα, τώρα δεν είναι χρόνος να τα πούμε. Αυτό το πράγμα να μειώσει το κόστος της φορολόγησης ώστε στο τέλος μικροί και μεσαίοι αγρότες να μην επιβαρυνθούν καθόλου. Το φορολογικό, η επιμονή της κυβέρνησης είναι να μην υπάρχει καμία μείωση της κύριες συντάξης και φαίνεται ότι αυτό πάει να επιτευχθεί. Μένει ένα κενό με τις επιχουρικές, όπου εκεί η προσπάθεια είναι στον όγκο το μεγάλο, δηλαδή στο 60-70% των συνταξιούχων που έχουν μέχρι 200 ευρώ, να μην υπάρχει επιβάρυνση. Και αν υπάρξει, γιατί η προσπάθεια είναι να μην υπάρξει καθόλου, να υπάρξει τουλάχιστον σε υψηλότερες επιχουρικές, εκεί που είμαστε 3-3,70 νομίζω είναι το ανώτερο. Η κυβέρνηση περιμένει να περάσει και αυτό το σκόπελο, ας το πούμε έτσι, ο οποίος δεν θα είναι κοινοβουλευτικός, δηλαδή δεν υπάρχουν ούτε δείγματα, αλλά ούτε και με βάση τη λογική των νέων μέτρων, να το πούμε, ή συμφωνιών που θα γίνουν σε αυτά τα δύο ζητήματα, δεν θα είναι τέτοια ώστε να μπορέσουν να προκαλέσουν κραδασμούς. Καθ' όλη τη διάρκεια της εκδήλωσης, οι εκπρόσωποι του ΣΥΡΙΖΑ ήταν ιδιαίτερα ευδιάθετοι.